Γεια σας! Είμαστε οι Greekers και σήμερα θα σας δείξουμε τη σύνδεση ενός υπολογιστή των 400 ευρώ. Το κουτί που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το Cooler Master K380 Black, το οποίο παίρνει μητρικές Micro ATX και ATX. Περιέχει USB 3 και έχει 4 θέσεις για ανεμιστήρες, μία μπροστά, μία κάτω, μία στα πλάγια και μία πίσω. Το κουτί περιλαμβάνει έναν ανεμιστήρα 120. Γενικά είναι ένα ωραίο κουτί στην εμφάνιση και ό,τι πρέπει για το σύστημα που θα χρησιμοποιήσουμε. Το τροφοδοτικό που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα Evolve 450W, το οποίο θα καλύψει τις ανάγκες του συστήματός μας με το παραπάνω. Ο επεξεργαστής που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένας Intel Pentium G3240 στα 3,1 GHz. Είναι διπύρινος και δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα σε θέματα gaming και για τις καθημερινές απλές εργασίες μας. Η μητρική του συστήματος είναι μια ASRock B85M, η οποία είναι Micro ATX. Δέχεται μνήμες τεχνολογίας Dual Channel DDR3 έως και 1600 Hz. Έχει μια θύρα PCI Express 3 και άλλη μια θύρα PCI Express 2. Οι μνήμες RAM που θα χρησιμοποιήσουμε είναι η G.Skill 4GB Dual Channel στα 1333 Hz. Η κάρτα γραφικών είναι η Asus R7 250X 2GB DDR5, η οποία θα μας καλύψει σε όλα τα καινούργια παιχνίδια, όχι όμως σε maximum γραφικά. Ο σκληρός δίσκος είναι ένας Western Digital Caviar Green SATA 3 500GB, ο οποίος θα καλύψει το σύστημά μας. Το συγκεκριμένο σύστημα βγαίνει στα 400 ευρώ. Είναι ένα καλό μηχάνημα για τα λεφτά του, το οποίο όμως δεν έχει τη δυνατότητα για πολλές αναβαθμίσεις. Βέβαια, ένας μέτριος gamer δεν θα χρειαστεί κάτι παραπάνω.